Okay. Στο πλευρό του πατέρα της, η έγκυος Ιβάνκα Τραμπ έκανε την τελευταία της προεκλογική εμφάνιση στο New Hampshire πριν τις προκριματικές. Στόχος της να πείσει τη μεγάλη μερίδα των πολιτών που παρέμειναν αναποφάσιστη μέχρι την τελευταία στιγμή. Προφανώς έχω μία μοναδική προοπτική ως κόρη του, αλλά και ως κάποια που έχει δουλέψει στο πλευρό του την τελευταία δεκαετία. Γνωρίζω πόσο ικανός είναι σε θέσεις στελέχους. Σαν κόρη είναι λίγο πιο μπερδεμένα τα πράγματα. Οι ψηφοφόροι του New Hampshire διαψεύδουν συχνά τις δημοσκοπικές έρευνες. Πότε αποφασίσατε? Εχθές. Πολύ αργά. Πραγματικά. Μέχρι την περασμένη εβδομάδα ήμουν ανάμεσα σε δύο άτομα και δύο κόμματα, μπορώ να σας πω. Αποφάσισα τελευταία στιγμή, αλλά έκανα την επιλογή που σκεφτόμουν από την αρχή. Εκτός από το μεγάλο αριθμό των αναποφάσιστων, σε αυτή την πολιτεία οι ανεξάρτητοι υποψήφοι έχουν το δικαίωμα τελευταία στιγμή να επιλέξουν να συνταχθούν με κάποιο κόμμα, κάτι που μπορεί να αλλάξει εντελώς τις ισορροπίες. Περίπου το 40% του εκλογικού σώματος παραμένει αναποφάσιστο, ακόμα ανάμεσα και σε δημοκρατικούς και ρεπουμπλικανούς. Το 1/4 από αυτούς δεν αποκλείουν μάλιστα το ενδεχόμενο να αλλάξουν γνώμη σύμφωνα με τις έρευνες. Και εδώ υπάρχει μεγάλο περιθώριο για μεγάλες εκπλήξεις.